Καλησπέρα σας. Ξεκινάω λέγοντας ότι είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να βλέπω τόσα γνωστά πρόσωπα μαζεμένα εδώ απόψε. Θέλουμε να ξαναδώσουμε στον αγοραστή μας, που εγώ μισώ τη λέξη πελάτης, προτιμώ να του λέω συνεργάτης, να του ξαναδώσουμε μια καινούργια αγοραστική εμπειρία. Μέσα από ένα κατάστημα το οποίο έχει πολύ φρέσκες ιδέες, μέσα από ένα κατάστημα το οποίο έχει πολύ όμορφες προτάσεις, εννοείται με την καλύτερη δυνατή ποιότητα που μπορεί κάποιος να βρει αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά και πάνω απ' όλα με ένα ελληνικό προϊόν. Όλα αυτά τα κάνουμε με ένα ελληνικό προϊόν. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Φίλοι και γνωστοί, εσείς που είστε εδώ απόψε, που για εμένα δεν είστε απλά φίλοι, είστε άνθρωποι που έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις και για αυτό το εγχείρημα και για πόσα άλλα πράγματα στη ζωή μου. Εγώ θέλω να λέω ότι είσαστε οι πρεσβευτές αυτού του καταστήματος. Έχω πάρει πάρα πολύ θετικό feedback για την εικόνα του καταστήματος. Έχω χαρεί πάρα πολύ που σας αρέσει το κατάστημα και είμαι σίγουρος ότι θα το πείτε σε όλους τους γνωστούς σας, σε όλους τους συναδέλφους σας, σε όλους τους ανθρώπους που γνωρίζετε. Η σκητάλη πηγαίνει στον Πέτρο το Συρίγο, έναν αγαπημένο σεφ όλων μας, ο οποίος θα μας δείξει ζωντανά τη μαγειρική του τέχνη και εννοείται ότι όποιος θέλει μπορεί να πάρει πέρα από τα μυστικά του και όποια άλλη πληροφορία μπορεί να του αποσπάσει. Μπράβο. Έλα κοντά μου. Χαίρομαι πολύ. Άψογα τα πήγες. Τι τρακ και τέτοια, είναι δυνατόν? Πάμε να κάνουμε λίγο χαμό. Εννοείται. Πάμε. Θέλω να μαγειρέψω εδώ live μπροστά σας κάποια φαγητά. Λοιπόν, θα φτιάξω 2 συνταγές. Κάτι με γαρίδα είναι και το επόμενο θα είναι μια παύλοβα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω κάνει εγώ μια προεργασία εδώ. Θα κάνω ένα κρυθαρότο λοιπόν με γαρίδα. Είναι το πιο εύκολο κρυθαρότο αυτό που θα φάτε και στο καπάκι κιόλας. Θέλω όσοι βρίσκονται μέσα έξω να δοκιμάσουν. Έχω πάρα πολύ φαγητό. Η παύλοβα είναι ένα πολύ δύσκολο και ιδιαίτερο γλυκό. Το έχω κάνει πάρα πολύ εύκολο, να είναι πάρα πολύ εύκολο. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γιάννη και θα ευχηθώ ό,τι καλύτερο γιατί του αξίζει να πάει εξαιρετικά το κατάστημα εδώ τη Σέντρο. Σας ευχαριστώ και πάλι που είστε όλοι απόψε εδώ. Εύχομαι να περάσετε ένα πολύ ωραίο βράδυ.